πώς να νικήσεις ένα live debate στο TikTok, ακόμα και αν έχεις άδικο. Οδηγός επιβίωσης 3 βημάτων. Βήμα πρώτο. Φοράς αγγελικό φίλτρο για να φαίνεσαι ο καλός της υπόθεσης. Βήμα δεύτερο. Δεν αφήνεις τον άλλον να πει ούτε το όνομά του. Βήμα τρίτο. Ακόμα και αν πάει να μιλήσει και δεις ότι πάει να βγάλει νόημα αυτό που λέει, τον κλείνεις και τον πετάς εκτός. Για πάμε τώρα να δούμε πώς αυτό εφαρμόζεται επαγγελματικά στην πράξη. Ωραία, πες για ό,τι κάνετε. Μα αφήνεις καν να μιλήσω. Δεν με νοιάζει. Άρα δεν τα εννοείς, μου λέγε μαλάκα. Ποιο τι? Άκου λίγο. Σταμάτα λίγο. Το τετράριο του να μην απαντάω. Σταμάτα, βούλομαι. Να απαντήσω τώρα, μπορώ να απαντήσω τώρα. Απάντα. Ωραία, τώρα να Μίλα, ωραία, μίλα. Ένα σε live. Ωραία. Ρε, μου απαντάς σε άλλο. Γι' αυτό δεν σ' ανέβασα. Περίμενε ρε να απαντήσω ολοκληρωμένα, γιατί με μου έκανες κόβεις μια εσύ. ερώτηση για το βίντεο, σου Σε απαντάω έκοψα και μου εγώ. απαντάς μετά για το live. Μαλάκα, γιατί είσαι τέτοιος. Έκοψα εγώ, γιατί με κόβεις. Δεν σ' Γιατί άφησα είσαι να μιλήσεις. τέτοιος. Δεν σ' άφησα να μιλήσεις. Λέγε, Άσε με να ολοκληρώσω. Σταμάτα να απαντάς με το που λέω μία λέξη κατευθείαν. Λέγε. Τον άλλο τύπο, δεν καταλαβαίνω. Ότι τι. Τι δεν κατάλαβα, μαλάκα, όχι να ξέρει, αλήθεια, δεν παστρέψω. Όχι. Το Δεν το οποίο, είπα αυτό. Ποιο, τι? Δεν το είπες αυτό. Εγώ για μυστικά, ότι πας να ξεσκεπάσεις μυστικά ανθρώπων. Μαλάκα, Πώς και ότι μιλάς όλα αρνητικά για Με ανθρώπους. τις λέξεις με πιάνεις, με τις λέξεις να μαλάκα, είσαι είναι άλλο αυτό που κολόπεδο, λες. είσαι κολόπεδο. Είναι άλλο αυτό που λες, Είσαι ρε πολύ μαλάκα. κολόπεδο, ρε μαλάκα. Κακός, όχι ρε μαλάκα, κάτι δεν με νοιάζει, φοβάμαι, ναι, δεν θέλω, φοβάμαι τον καρπούζι, ρε, φοβάμαι, δεν, ούτε καν δε. Άντε γαμίσου ρε βλάκα, δεν είσαι για τίποτα σύγχαμα. Άντε γαμίσου ρε σύγχαμα, θα κάτσω να κάνω κουβέντα μαζί σου. Absolute Cinema.